Και μη με διακόπτεις, Δέσποινα, να διαβάσω το ποίημα που έγραφα την ώρα του σεισμού. Θα ήθελα να το ακούσεις με προσοχή, Δέσποινα. Μια μέρα που μου πρότεινες καφέ έξω να πιούμε, εγώ σου είπα σπίτι μου να πάμε να τη βρούμε. Εσύ μου πες πως θα έρθεις και βάζεις ένα όρο στους φίλους σου από αύριο να μην το κάνεις δώρο. Αμέσως εγώ δέχτηκα αυτή τη συμφωνία, έκλεισα το τηλέφωνο και έπαιξα στο σπίτι έκανα δουλειές. Να μην το βρεις να μην αρχίσεις ύστερα τα μη και τα δε θέλω. Κατέβηκα περίπτωρο να αγοράσω, γιατί το είχα σίγουρο πως θα στον επεράσω. Αγόρασε και ένα κερί που μύριζε ωραία, τέτοια γουστάρι οι φίλοι σου που θα φανες παρέα. Να που η ώρα έφτασε και έσκασες με την άλλη και το μυαλό σας είχατε στο κάτω μου κεφάλι. Σας το είπα από την αρχή για να εξηγηθούμε, ένα είναι το σίγουρο ότι θα πούμε. Εγώ καλός, φιλόξενος, τους είπα να περάσουν και αν γουστάρουν το ελεύθερα να πιάσουν. Καθόλου δεν τραπήκανε γιατί ήταν παρθένες μου το παίζανε οι χιλιοκ******. Τους είπα να σοβαρευτούν, να αφήσουν τα αστεία, πάτησα στάρ στο DVD να δούμε την ταινία. Δεν ήτανε ντοκιμαντέρ για άγρια θηρία, ήταν μια τσόντα έκφυλη με δυο μου δίμετρες να πίνουνε τα εγώ άγρια σαν να γυρνούσα τσόντα και αυτές με καμαρώνανε γιατί είχα τα προσόντα. Μου ήρθε ξανά το σαν να τα ποταμάκι και αυτές κοροναγράμματα παίξαν για το σφινάκι. Κάνε στην άκρη πρόστιχη. Εγώ θα πιω το γιατί εγώ κανόνισε τούτο το κορίτσια μη μαλώνετε. Και εγώ θα σε βολέψω και από τα πολλά τα κόντεψα να στερέψω. Μετά από 8 αυτές ζητούσαν τάντρα. Το ντουλαπάκι άνοιξε και πήρα 2 βιάγκρα. Εκεί να δεις τι έγινε φίλε μου. Στα λέω σίγουρα αυτό που κάναμε ήταν κάτι ακραίο. Της το πάτωμα κουζίνα στη γωνία, ολόκληρη γειτονιά τραβούσε μετά από όλα ξημέρωσε και είπαμε να τελειώσει. Αυτός εδώ ο ελεύθερος που μ' είχε εξοντώσει. Οι γκόμενες τα κάτσανε. Δεν ξέρουν τι να κάνουν. Τα ξέλτισα και από τις πάντες κλάνουν. Η επίσκεψη τελείωσε και αυτές με χαιρετήσαν και μου είπανε πως ποτέ ξανά έτσι δεν τις Εγώ το μάτι έκλεισα και είπα θα τα πούμε να έρθετε και αύριο ξανά να